θέματος και τις σοβαρές προεκτάσεις που έχει και παρά την πολιτική εκμετάλλευση που έχει γίνει γύρω από το θέμα αυτό, όπως θα τεκμηριώσουμε στη συνέχεια, καθώς και τον άκρατο λαϊκισμό που εξυπηρετούν ίδια πολιτικά και όχι μόνο συμφέροντα, ελάχιστα έχουν υποθεί, κατά τη γνώμη μας, για τα πραγματικά γεγονότα και για το τι σημαίνει το έργο της επέκτασης του αεροδρομίου σε σχέση με την ανάπτυξη του νησιού μας. Ακόμα και μέχρι σήμερα, 12 χρόνια μετά την εκπόνηση του Master Plan, ελάχιστα είναι γνωστά στην κοινωνία τους φορείς που την εκπροσωπούν για τη σκοπιμότητα και την αποτελεσματικότητα του έργου και τις αλλαγές που ρεαλιστικά αυτό θα φέρει στη σημερινή συγκοινωνιακή σύνδεση του νησιού μας. Ως ΣΥΡΙΖΑ, όπως υποσχεθήκαμε προεκλογικά, παρακολουθούμε στενά το θέμα, όπως και εγώ προσωπικά, από την αρχή της ανάληψης των καθηκόντων. Επειδή όμως σκοπεύουμε να λειτουργήσουμε αποτελεσματικά και όχι αποσπασματικά και πρόχειρα, ζητήσαμε υπεύθυνα να ενημερωθούμε αρμόδια, μελετήσαμε σε βάθος το Master Plan και τη μελέτη και τις διάφορες μελέτες που υπάρχουν, καθώς και μια σειρά από άλλα στοιχεία τα οποία συνοδεύουν το ζήτημα του αεροδρομίου και σήμερα είμαστε στη θέση να παρουσιάσουμε την πραγματική κατά τη γνώμη μας κατάσταση χωρίς να χαϊδέψουμε αυτιά, αλλά τοποθετώντας τα δεδομένα στη ρεαλιστική τους βάση. Θα πρέπει στο σημείο αυτό να σημειώσω ότι τόσο εγώ όσο και ο ΣΥΡΙΖΑ Αρχείου και η Νομαρχιακή Επιτροπή παραμένουμε σταθεροί στην άποψη ότι υποδομές όπως τα αεροδρόμια και τα λιμάνια αποτελούν εργαλεία κοινωνικής και αναπτυξιακής πολιτικής και για το λόγο αυτό θα πρέπει να παραμένουν υπό δημόσιο έλεγχο. Η ενημέρωση που έχουμε σε ό,τι αφορά το αεροδρόμιο είναι ότι αν και παραμένει στο ΤΑΙΠΕΔ, εντούτοις δεν περιλαμβάνεται ως μπόνους στα 14 αεροδρόμια της χώρας που πρόκειται να παραχωρηθούν. Μένοντας σταθεροί στις απόψεις μας, θα συνεχίσουμε να διεκδικούμε το αεροδρόμιο της Χίου να μείνει υπό δημόσιο έλεγχο. Σε ό,τι με αφορά προσωπικά ως βουλευτή Χίου, δεσμεύομαι ότι εκείνα τα οποία είναι ρεαλιστικά θα διεκδικηθούν στο ακέραιο και θα κάνω ό,τι είναι δυνατό προκειμένου να υλοποιηθούν ασκώντας πίεση στην κεντρική εξουσία. Το πρώτο ζήτημα. Η αυθαίρετη έμφαση επί 12 χρόνια στην επιμήκυνση του επίγειου διαδρόμου προσγείου και αποζύγιου του αεροδρομίου απέκρυψε τη δύσκολη διαπλάτηση του αεροδρομίου, χωρίς την οποία δεν έχει νόημα η επιμήκυνση. Να το εξηγήσουμε. Η αναβάθμιση του αεροδρομίου με βάση αυτά τα επίσημα κείμενα, με βάση τουλάχιστον το σχέδιο που υποτίθεται ότι υπάρχει, έχει δύο διαστάσεις. Να μεγάλωνε ο επίγειος διάδρομος κατά 300 μέτρα προς βορρά, αλλά για να αποκτήσει νόημα αυτή η επιμήκυνση, έπρεπε ταυτόχρονα, για λόγους ασφαλείας και συνολικότερα για λόγους αεροδρομικής πολιτικής, να υπάρχει και μία διαπλάτηση του χώρου του αεροδρομίου. Αυτή η διαπλάτηση είναι, όπως θα δούμε αμέσως, ήταν και είναι ένα δύσκολο και κυρίως απρόβλεπτο τεχνικά και οικονομικά έργο. Γιατί? Γιατί, για παράδειγμα, στο σημείο στο οποίο το αεροδρόμιο θα επιμηκυνθεί 300 μέτρα, κατά 300 μέτρα στο βορρά, για να υπάρξει διαπλάτηση στο ελάχιστο όριο των 75 μέτρων αριστερά και δεξιά από τον άξονα του επίγειου διαδρόμου, θα πρέπει
να υπάρχει, να μπει κάποιος στην παραλιακή, στη θάλασσα. Δηλαδή θα πρέπει ή να γίνει μια εκτύχωση, να μπαζωθεί η θάλασσα, για να το πούμε απλά, ή να υλοποιηθεί κάποια άλλη από τις προτάσεις που έχουν διατυπωθεί κατά καιρούς, όπως η πρόταση για να υπάρχει μια υπογειοποίηση της παραλιακής Χίου Θημιανού. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, είναι ένα εξαιρετικά πολύπλοκο έργο. Αυτό που λέμε εδώ στο πρώτο ζήτημα είναι ότι αυτό το πολύπλοκο έργο, το οποίο είναι απολύτως απαραίτητο για να έχει νόημα και η επέκταση του διαδρόμου προσγείωσης και απογείωσης, με αυτό το έργο δεν ασχολήθηκε ποτέ κανείς. Με αυθαίρετο τρόπο αυτονομήθηκε, αυθαίρετο κατά την γνώμη μας, αυτονομήθηκε το ζήτημα της επιμήκυνσης, γιατί ήταν πιο εύκολο. Παραπλανάται η κοινωνία με το να της επικοινωνείται το έργο ως ένα εύκολο έργο επιμήκυνσης, ενώ στην πραγματικότητα υπάρχει και μια ολόκληρη διάσταση διαπλάτυνσης, η οποία τόσα χρόνια, 12 χρόνια από το Master Plan 13, περίπου αγνοείται. Να σας ενημερώσουμε, και έχει και αυτό τη σημασία του, ότι η μελέτη της διαπλάτυνσης, η πρώτη τουλάχιστον μελέτη της διαπλάτυνσης, στη βάση της οποίας θα έπρεπε να εξελιχθεί η σειρά των υπόλοιπων συνοδευτικών μελετών, πήγαινε μέχρι και πρόσφατα μπαλάκι σε διάφορες υπηρεσίες, άμα μας ρωτήσετε θα σας πούμε σε ποιες, οι οποίες αναγνώριζαν τη δυσκολία της και δεν ήθελαν να αναλάβουν την ευθύνη μιας τόσο πολύπλοκης μελέτης. Λοιπόν, λέμε να ολοκληρωθεί η επιμήκυνση, εφόσον εκτιμηθεί με ακρίβεια το κόστος. Υπάρχουν κάποιες μελέτες, δεν έχουν γίνει με σειρά, δεν μας λένε ακόμη το ακριβές κόστος. Εφόσον αποδειχθεί ότι είναι πράγματι τεχνικά εφικτό και με δέσμευση ότι δεν θα καταλήξει το να μειωθεί, αντί να αυξηθεί η συνολική ασφάλεια, επειδή θα προσγειώνονται μεγαλύτερα αεροσκάφη χωρίς να υπάρχει το σύνολο των προϋποθέσεων. Αυτό είναι ένα έργο συντηρητικά προβλέψιμου χρονικού ορίζοντα. Δεν είναι φυσικά ένα έργο ενός ή δύο μηνών. Είναι ένα έργο που μπορούσε να γίνει σε τρεις μήνες υπό συνθήκες ακραίας δημοσιονομικής κρίσης. Δεύτερον, να μελετηθεί αλλά με διαφάνεια, με την κοινωνία και τους φορείς της ενημέρωσης, η διαπλάτηση αλλά σε ρεαλιστική εκδοχή. Τι πραγματικά μπορεί να γίνει οικονομικά, τεχνικά, περιβαλλοντικά. Το οποίο όμως ακόμη και έτσι είναι ένα έργο απρόβλεπτου κόστους και χρονικού ορίζοντα. Και κάνοντας, υλοποιώντας ή μελετώντας αυτές τις ρεαλιστικές προοπτικές, δύο διαστάσεις. Ένα, έμφαση στην τακτοποίηση του αεροδρομίου με συνολικό και ρεαλιστικό σχέδιο. Ξέρετε, καμιά φορά η καλύτερη τεχνολογία δεν είναι η τεχνολογία που υπόσχεται εξωτικά και ουτοπικά πράγματα, αλλά αυτή που ξεκινάει με ρεαλισμό να δει τι πραγματικά μπορεί να γίνει. Ακόμη και αν αυτό δεν είναι η high-tech της εποχής. Και δεύτερον, συγκοινωνιακή πολιτική που θα αναγνωρίζει ότι πρόκειται για μια κριτική νησιωτική περιοχή. Πολιτική επομένως με βάση το ευρύτερο δημόσιο συμφέρον, στην οποία θα ενσωματώνεται και η ανάγκη για αποσβέσεις και επιδοτήσεις, το οποίο όμως με τη σειρά του απαιτεί ένα δημόσιο έργο μεταφορέα και όχι το μονοπωλιακό συμφέρον. Και επίσης, το αφήσαμε έξω από την παρουσίαση, αλλά έχει και αυτό τη σημασία του, συνολική πολιτική για αέρα και θάλασσα. Γιατί αν έχουμε στο μέλλον μια ευκαιρία να βάλουμε κάτω τα στοιχεία για τη σύνθεση, για την ισορροπία μεταξύ μεταφορών από αέρα και θάλασσα, θα δούμε και εκεί κάποια ενδιαφέροντα στοιχεία. Δεν υπάρχει δουλειά. Έτσι, αυτή τη στιγμή υπάρχει μια πραγματικότητα από 25.000 αφήξεις που ήταν το 2004 μαζικού τουρισμού, φτάσαμε πέρσι στα 8.200 και φέτος μιλάμε ότι θα είναι 7.000 στην καλύτερη περίπτωση. Η κίνηση του αεροδρομίου έπεσε για διαφόρους λόγους, είχε επιδότηση ή όχι, και καταλήξαμε σε μια πραγματικότητα ανέχειας. Αυτή πρέπει να την αντιμετωπίσετε. Είσαι στην κυβέρνηση και κάθε κυβέρνηση πρέπει να αντιμετωπίσει την αναδουλειά. Αυτή τη στιγμή εμείς έχουμε προσωπικό που δεν το έχουμε προσλάβει, γιατί δεν υπάρχει πληρότητα. Γίνονται περικοπές, θα γίνουν και άλλες. Άρα καλείστε να πάρετε μια απόφαση τι θα γίνει τώρα. Εμένα, σαν επιχείρηση, δεν με απασχολεί αν θα γίνει το αεροδρόμιο ή δεν θα γίνει το αεροδρόμιο. Δουλειά θέλω. Έτσι. Αν εσείς βρείτε ένα μαγικό ραβδί και μπορείτε να κάνετε τη δουλειά αλλιώς, κάντε την. Η δικιά μου άποψη είναι ότι το αεροδρόμιο πρέπει να γίνει, πρέπει να γίνει άμεσα. Το Clearway είχαμε τώρα operator το Lilliput, το οποίο μας το έπαινε. Έχοντα τι δημοτικέ αρχέ και του κ. Λαμπρινούδη, νομίζω και στο κύριο Δήμαρχο, και είπε ότι εμένα μου κοστίζει περίπου 70.000 ευρώ η επαναπροσγείωση. Δηλαδή έρχεται καλοκαίρι, έχετε βράδυ με επιλογή του βράδυ για να πάει μεσημέρι με τη Λίνη που έχει μεγαλύτερο διάδρομο και πάλι η θερμοκρασία δεν τον επιτρέπει να απογειωθεί. Έτσι, και αναγκάζεται να κάνει μια επαναπροσγείωση. Αυτό του κόστισε 70.000 ευρώ.
Το έκανε μία, το έκανε δύο, λέει παιδιά, τέρμα. Και φέτος λοιπόν έχει το μισό αεροπλάνο για τη Χίο και μισό για τη Μυτιλίνη. Άρα και μικρές, μπορεί να υπάρχουν σφάλματα στη μελέτη, δεν την έχω κρίνει, εσείς είστε πιο ειδικοί. Αλλά όμως με μικρές ενέργειες, αν είναι 200.000, 500.000 ή 100, μπορούμε να αυξήσουμε την κίνηση και να μελετήσουμε τι είναι το καλύτερο.